Χαριστέας. Η σέντρα του είναι καλή. Κεφαλιά, γκολ. Ο Τωροσίδης. 1-0 ο Βασίλης Τωροσίδης. Εδώ ο Γκέκας πήρε την κόντρα και έχουμε την ευκαιρία για το δεύτερο γκολ. Ο Γκέκας περνάει. Υπάρχει και ο Λιμπερόπουλος από την άλλη πλευρά. Γκέκας 2-0 στις καθυστερήσεις. 2-0 για την εθνική μας. Τώρα αλλοιώθηκε πάνω στο Σαλπικίδη από τη σέντα του. Και τι έχουμε, πέναλτι. Χαριστέας. Συνεχίζουμε την παράδοση να παίρνουμε πέναλτι σε όλα τα παιχνίδια τα εκτός έδρας με τους μικρούς, όπως κάναμε και στην προηγούμενη φάση του Euro. Χαριστέας 3-0. Πήγαμε με τον Κατσουράνη και τον Σεταρίδη που έχει πολύ γήπεδο από αυτή την πλευρά, διότι είχε ανεβεί ο Κασάνοφς και τώρα μέχρι να γυρίσει και να κλείσει υπήρχε χώρος. Η σέντρα του Σεταρίδη με φάλτσο, πολύ καλή, την βρίσκει ο Γκέκας, γκολ! Ένα εκπληκτικό γκολ. Σαμαράς πάει ένας με όλους και πετάει για τον Τωροσίδη. Τωροσίδη θα σεντράρει, κεφαλιά του Γκέκα 2-0. Φτάνει να περάσει μπάλα από το τείχος, είναι όλη η ιστορία, δεν προλάβει να το δει μετά. Αν βρήκε κάπου ακόμα καλύτερα, Χαριστέας, ναι! Πονηρό γκολ, αλλά γκολ. Εδώ ο Κατσουράνης για τον Γκέκα, Χαριστέας, ξανά Γκέκας, Κατσουράνης στο σούτ, αριστούργημα. Αριστούργημα. Πάμε, φωνάζει ο Κώστας Κατσουράνης στο 40. Το γλίστρι στο Ρεμπέζα. Παίρνει ο Χαριστέας. Και πάμε για ένα πάρα πολύ απλό, πολύ ξεκούραστο, πολύ εύκολο γκολ από τον Άγγελο Χαριστέα. Εδώ υπάρχει κίνδυνος και πρέπει να διώξουμε. Ευτυχώς πέναλτι. Για το πέναλτι ο Καταλέφο. Φράι. Και η μπάλα στη γωνία. 0-1. Καραγκούνης. Γυρίζει. Χαριστέας στο σουτ γκολ 1-1. Ο Άγγελος Χαριστέας. Φούγκελ. Μπάλα στην πλάτη μας και εδώ υπάρχει κίνδυνος. Βγαίνει ο Χαλκιάς. 1-2. Ο Κουφό έφυγε στην πλάτη της ελληνικής άμυνας στην παλιά που βγήκε. Και πάλι η ζώνη των Ισραηλινών πολύ ψηλά. Στο ύψος του τόξου της μεγάλης περιοχής. Καραγκούνης. Η απόκρουση από τον Μπεν Χαΐμ. Ο Γκέκας είναι γκολ! Είναι γκολ! Και τώρα ο Σαχάρ. Περνάει από τον Βασινά. Αέρινος, ασταμάτητος. Η πάσα για τον Μπεναγιούν. Γυρίζει μπροστά στον Αβραάμ Παπαδόπουλο. 1-1 από τον Γκολάν. Στο 55. Κόρνερ για την ελληνική ομάδα. Ξεσηκώνεται και η εξέδρα. Σούτ από τον Σαλπικίδη. Γκολ! 1-0. Ο Σαλπικίδης ανοίγει το σκορ. Απόκρουση. Υπάρχει ένα γέμισμα. Δεν έχει τελειώσει η φάση. Ο Μπαρντά. 1-1. Το σούτ στα σώματα. Υπάρχει και δεύτερη ευκαιρία. Πέναλτι. Πέναλτι. Το πήρε ο Τωροσίδης. Σαμαράς. Και απέναντί του Αουάτ. Ο γκολκίπερ της Μαγιόρκα. 2-1. Γκολ ο Σαμαράς. Με τον Γιακίν που δοκιμάζει συχνά και απευθείας από αυτές τις θέσεις, όσο πλάγια κι αν είναι. Αυτό κάνει, κεφαλιά γκολ. Το γκολ από τον Γκρίφτινγκ για τους Ελβετούς. Μπαρνέτα. Μπαρνέτα για τον Φράι. Ευτυχώς πέρασε την μπάλα, όχι, 2-0. Πέταξε την μπάλα για τον Πανταλίνο και γίνεται το 2-0. Το Σαμαρά να μπαίνει, γυρίζει την μπάλα στα πόδια, Κατσουράνης, το σούτ του Σπυρόπουλου, γκολ. Αυτό που δεν έκανε στην Ελβετία το κάνει απόψε. Δεν ξέρω αν η μπάλα βρήκε σε άλλο, να βρήκε στο Κατσουράνη. Ο Γκέκας είναι αυτός που πανηγυρίζει. Σέντρα μέσα στην περιοχή μας, εκεί καθυστερήσαμε, το σούτ και είναι 1-1. Από τον Ανδρόνιτς, τον παίχτη που είχε μπει αλλαγή πριν από λίγο. Η σέντρα. Κεφαλιά πάνω να κάνει ο Γκέκας, είναι δοκάρι, γκολ! 1-0. Η απόκρουση ήταν παρακινδυνευμένη, το σούτ, μεγάλη απόκρουση του Τζόρμπα. Όχι, 1-1. Δεχόμαστε ένα γκολ από τον Μάρις Βερπακόφσκης. Από τον Κάλσον η μπάλα γύρισε, κίνδυνος 1-2. Με τον Μάρις Βερπακόφσκης και πάλι ο Σεταρίδης σεντράρει. Υπάρχει ένα σπρώξιμο Σαμαρά και έχουμε πέναλτι. Γκέκας χαμηλά, 2-2.
Σέντρα, κεφαλιά, ωραία, 3-2 και πάλι με τον Φάνη Γκέκα. Hat-trick του Γκέκα. Η σέντρα καλή, γυρίζει ωραία ο Σαμαράς. Ένα απίστευτο γκολ από τον Γιώργο Σαμαρά. Γκολ ευφυΐας και κλάσης. Η κόντρα θα βγει με γροθιές, λάθος να μην... Ωραίο γκολ. Γκολ από τον Γκέκα, 4 γκολ. Το χρειάζεται πάντως αυτό λίγο να φύγει ο Γκέκας από το μαρκάρισμα εκεί των κεντρικών αμυντικών, να πάει λίγο πιο πλάγια. Κόρνερ του Καραγκούνη, το Ρωσίδης 1-0 στην Κεφαλιά. Λίγο πριν το ημίωρο. Καραγκούνης εκτελεί, καλό χτύπημα είναι. Κεφαλιά προς τα πίσω, 2-0 από τον Γκέκα. Κοιτάζει και τον επόπτη από ένστικτο περισσότερο. Πάντα όταν βάζει ένα γκολ ο Φάνης Γκέκας πρέπει να γυρίζει να κοιτάζει τον βοηθό. Άρα οριστικά πάνε απευθείας. μια τρομερή επιτυχία για αυτούς. Αν σκεφτεί κανείς πώς ξεκίνησαν, με μια ισοπαλία στο Ραματγκάν, με ήττα εντός έδρας από το Λουξεμβούργο, αλλά εν συνεχεία με μόνο νίκες εντός εκτός. Εδώ ο Αβραάμ τι έκανε? Έβαλε ένα γκολ για το Λουξεμβούργο στο 90. 2-1. Δεν θα γίνουν λογικά πολλές, ειδικά στο πρωτομήχρονο φάσεις. Αν βγει κάποια πρέπει να την κάνουμε γκολ. Σαλπικίδης, Γκέκας, είναι offside ο Γκέκας. Σαλπικίδης με να τελειώσει τη φάση μόνος του. Στο 16. Καραγκούνης στο πίσω δοκάρι, κεφαλιά, μπλοκάρει ο Πιατόφ. Την κεφαλιά του Γκέκα. Γερμολένκο. Θέλει να φέρει την μπάλα στο καλό του πόδι αριστερό. Την έκοψε πίσω. Το σουτ διώχνει ο Τζόρβας. Από τον Μιχάλικ το σουτ. Σουτ του Σαμαρά, out. Ωραίο σουτ του Σαμαρά, δυνατό, καλό. Αριστείας. Καραγκούνης. Σαμαράς. Κάθε την παλιά. Εδώ είναι το γκολ. Εδώ δεν μπορεί να μην είναι το γκολ. Ναι! Είναι το γκολ του πρόκρισης. Ο Σαλπικίδης. Στο 31. Στο 31. Ο Σαλπικίδης. Το λύσαν οι Ουκρανοί. Νομίζω ότι είναι offside. Δεν είναι. Βγήκε με το αριστερό. Τους τη χάρισε μια φορά νωρίτερα. Δεν το ξανακάνει. Ομάδα σήμερα έληξε, είμαστε στην Νότια Αφρική. Η ελληνική ομάδα νίκησε 1-0 την Ουκρανία. 1-0 εδώ μέσα στο Τόνες. Φεύγει ταπεινωμένος ο Μιχαλτσέκο. Το γκολ του Σαλπικίδη υπό τη γιούχα των Ουκρανών προς τους δικούς του παίκτες, αλλά αυτό δεν μας αφορά καθόλου. Η ελληνική ομάδα έχει πετύχει με τον Σαλπικίδη το να ανατρέψει την κατάσταση, να γυρίσει το 0-0 του πρώτου αγώνα. Το χρυσό γκολ του Σαλπικίδη μας στέλνει στο παγκόσμιο κύπελλο για πρώτη φορά μετά από 16 ολόκληρα χρόνια, και ελπίζουμε στα γήπεδα της Νοτιού Αφρικής να σβήσουμε και εκείνη την εικόνα του 1994. Γιώργο, κόλαση γίνεται, ξέρεις, Θυμηθήκαμε λοιπόν